Όπως σας είχα υποσχεθεί, θα σας διαβάσω ένα διήγημα τώρα λίγο για διασκέδαση. Ο Συμπέθερος. Την ταχινή ξεκίνησα να φύγω από το χωριό μου, στη χώρα να επισκεφτώ μπρε το συμπέθερό μου. Τους χωριανούς μου χαιρετώ, τους λέω καλημέρα, πού να το κάτεχα ο φτωχός πως θα ήταν μαύρη μέρα. Στα αγροτικό μου πάω να μπω, τη μίζα να γυρίσω, θέλω ο δόλιος ο φτωχός γοργά να ξεκινήσω. Μα η μοίρα μου φύλαγε μεγάλη τυραννία. Είναι μου λένε οι χωριανοί άδεια η πανταρία. Συλλογισμένος ξεκινώ να μπω στο λεωφορείο, να πάω στο Ηράκλειο μαζί με άλλους δύο. Στον δρόμο κουβεντιάζαμε και φτάσαμε στη χώρα, κοιτάζω το ρολόι μου, 2 ήταν η ώρα. Στο σπίτι απ' έξω στέκομαι, το γείτονα ρωτάω, αν είδε το συμπέθερο να μάθω ξερωτάω. Είναι μου λέει στο χωριό τις ελιές του να ραβδίσει και είναι αδύνατο να έρθει ο ήλιος πριν να δύσει. Και με τα μοιάση σκέφτηκα κρίμα τον κορδωμό μου, τον κόπο μου λογίστηκα και κρίμα τον καιρό μου. Τόσα να ετράβηξα ετούτηνα τη μέρα, η μοίρα εβοήθησε, βρήκα τη συμπεθέρα. Καλώς το συμπέθερο, ίντα καλά μας φέρνεις, ίντα μπρεκάνεις στο χωριό και ίντα κατασταίνεις. Και βιαστικός εγώ γυρνώ πίσω μου να κοιτάξω και βλέπω το συμπέθερο του χρόνου να μην φτάξω. Αν σας λέω ψέματα τρίχα να μην ποτάξω. Καλώς το συμπέθερο μου λέει και ξανίζει, «Ιντάχεις μες στη βούρια σου» μου λέει και τσανίζει. Τραβάει τον αφότυρο μαζί και τη γραβιέρα και εγώ κοιτάζω άφωνος λιγάκι παραπέρα. Και λέω στο συμπέθερο, «Σ' αρέσει η γραβιέρα, μαζί με τον αφότυρο είναι της συμπεθέρας». «Γιάντα» μου λέει, «Όταν κρατήσει είναι της συμπεθέρας, αυτά είναι τα πράγματα και ανοίγει μου τα σχέρας. Πάρε και τη γραβιέρα σου και τον αφότυρό σου και να ξανοίξεις πώς θα πας σήμερα στο χωριό σου». Με τα τυριά μου στον τουρβά φεύγω για το χωριό μου και ολοστρατή σκεφτόμουν τον κόπο το δικό μου. Καλά να πάθω μωρέ εγώ που ήθελα και παρέα, με τα οζά μου συντροφιά περνούσα εγώ ωραία. Και απαρσής θυμήθηκα τούτη τη μαύρη μέρα και αυτή στο νου μου γιάζιρε πάλι η συμπεθέρα. Και όσο για το γείτονα θα τον εκαταστέσω, στα 2 μέτρα ματωριό μου έρχεται να τον στέσω. Ευχαριστώ.